τον Παναθηναϊκό στο Ολυμπιακό στάδιο. Και έχει χάσει και μόνο 2 από τα παιχνίδια της. Τα άλλα 4 τα πήγε στην ισοπαλία. Σέντρα στο μάτς, φύγαμε. Κολέι. Ένας σπουδαίος παίκτης. Κάνει ντεμπούτο σήμερα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Είναι ο Ντέγιαν Λόβρεν. Ντεμπούτο κάνει και ο αριστερός μπακ του ΠΑΟΚ, ο Τζόναθαν Γκόμες. Ταλαιπωρία για τον Λιάγκα. Ο Σορετήρε τρέχει, προλαβαίνει να απομακρύνει ο στόπερ του Λεβαδιακού. Είναι πλάγιο η μπάλα. Έχει βγει από την απομάκρυνση του Λιάγκα. Γκόμες προς τα πίσω. Κολέι επιστρέφει από τραυματισμό για να κάνει την δεύτερη συμμετοχή του στο πρωτάθλημα. Μουργκ. Μεχία σε πλάγιο. Μεχία που βρίσκεται στο Λεβαδιακό το Γενάρη του 20. Αρκετά χρόνια. Ο Λιάγκας πάλι σε πλάγιο. Γκόμες. 2 μπάλες στο γήπεδο. Τώρα μπορούμε να παίξουμε. ΠΑΟΚ δεν έχει σκοράρει φέτος το πρώτο τέταρτο των αγώνων του. Σορετήρε. Μεχία. Πέρασε στην ευθεία του. Πεδρόσο. Ρώμο. Μεχία σηκώνεται με δυσκολία. Κλέβει ο Μπακαγιόκο. Πριν πάει η μπάλα στον Μπάλση. Σβάμπ. Ζίβκοβιτς. Σβάμπ. Ο αρχηγός περνάει για τον Μουργκ. Την τζίπησε την μπάλα. Πλησιάζει την περιοχή ο ΠΑΟΚ. Σορετήρε. Γκόμες πίσω του. Άλλη μια πάσα στον Σβάμπ. Μπακαγιόκο μαζεύει, αποφεύγει 2 το σουτ. Κοντράρι. Ότο. Σέντρα δεύτερο δοκάρι. Κανείς. Έρχεται ο Γκόμες στην περιοχή να κατεβάσει. Ο Πεδρόσο τον πιέζει. Φεύγει η μπάλα από το Λιάγκα. Υπάρχει τραυματίας. Παπαδόπουλος. Σηκώνεται. Δεν ξέρω αν είναι αυτός που έβαλε την κόντρα στο σουτ του Μπακαγιόκο ή κατά λάθος τον πάτησε ο Ζίβκοβιτς. Με αυτόν συνομιλεί πάντως. Και τον φωνάζει κοντά τον Ζίβκοβιτς ο διαιτητής. Ό,τι έγινε μακριά από την μπάλα πάντως. Παρατηρήσεις στον Ζίβκοβιτς από τον διαιτητή. Και συνεχίζουμε. Χωρίς κάτι περισσότερο. Γκόμες. Μουργκ δίπλα του. Ο Μπακαγιόκο στατικός. Ο Τισουντάλη κινείται στην περιοχή. Γκόμες δεν περνάει. Σβάμπ. Κολέι. Λόβρεν. Κοτάρσκι. Γκόμες στην ευθεία του. Σορετήρε. Πίσω προτιμά τον Κολέι. Μπακαγιόκο. Κόντρα στον Κολέι. Out η μπάλα. Κόντρα που έβαλε ο Μπάλση. Μπάλση με 2 γκολ και 1 assist. Σε 5 παιχνίδια φέτος 2 γκολ. Σε 7 τελικές προσπάθειες έχει ο Αργεντινός. Ζίβκοβιτς ωραία με τη μία. Μουργκ επίσης ωραία περνάει. Αλλά έρχεται πολύ γρήγορα η κάλυψη. Πτώση και φάουλ του Μουργκ πάνω στον Τσόκαη. Εδώ αυτό το σπρώξιμο δεν είναι φάουλ ο διαιτητής. Η μπάλα έχει φτάσει πάντως ήδη στα πόδια του Κοτάρσκι. Κολέι. Γκόμες πάει στη μεγάλη παλιά για τον Τισουντάλη. Κάνει το κοντρόλ, αλλά η μπάλα φεύγει μακριά. Διώχνει ο Μεχία επίσης μακριά. Out. Λεβαδιακός μένει ψηλά. Ο Λεβαδιακός ανακτά την κατοχή στο τελευταίο τρίτο του γηπέδου 4 φορές μεσόωρα ένα παιχνίδι, που είναι η 4η καλύτερη επίδοση στο πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ είναι πρώτος σε αυτό το κομμάτι με 7,2 φορές ανά παιχνίδι. Κολέι. Γκόμες. Μουργκ ανεβαίνει, ο Μπακαγιόκο έρχεται κοντά του και ο Σορετήρε για να αλλάξουν. Σβάμπ. Οδηγεί την μπάλα προς τα δεξιά στο Λόβρεν. Ότο έχει μπει σαν μέσα δεξιά και η γραμμή όλη είναι στον Ζίβκοβιτς. Κολέι.
Γκόμες. Υπομονή, κυκλοφορία κάτω από το κέντρο Λεβαδιακός. Εκεί αρχίζει τη δουλειά. Ο Ρώμο πάει να κυνηγήσει τον Σβάμπ, ο οποίος ανεβάζει την μπάλα. Αλλάζει με τον Ζίβκοβιτς, Μπακαγιόκο. Ζίβκοβιτς μπορούσε να γυρίσει, εδώ η πάσα δεν είναι καλή για τον Σέρβο. Πλάγιο. Δεν είχε καταλάβει ο Ζίβκοβιτς τι συμβαίνει πίσω του, αλλά εκεί που έσπασε την μπάλα μπορούσε να τη μαζέψει και να γυρίσει. Γρήγορα και πάλι ανακτά ο ΠΑΟΚ. Μεχία. Από το λάθος του Ότο. Πλάγιο. Άτος ο Νίκος Παπαδόπουλος. Είναι η δεύτερη φορά στην καριέρα του που έχει τέτοια κίνηση σε μια ομάδα χωρίς νίκη μετά από 6 παιχνίδια πρωταθλήματος. Την προηγούμενη φορά, τη σεζόν 18-19 στον πάγκο του Όφη, στο 7ο μάτς είχε νικήσει με 1-0 απέναντι στον Ολυμπιακό. Στο πουθενά εδώ η πάσα του Παπαδόπουλου. Πλάγιο. Ελευθερώνει ο Μουρκ την ομάδα γυρίζοντας τον Κόλεϊ και ζητάει ο Γκόμες αριστερά. Κόλεϊ παίρνει μέτρα, ο Γκόμες συνεχίζει να επιμένει για την μπάλα και δοκιμάζει δύσκολη πάσα. Ο Κόλεϊ στον Γκέλε πάνω, πολύ ωραίο Πεδρόσο, βγάζει την μπάλα. Πλάγιο. Πίσω για τον Κόλεϊ. Λόβρεν. Θέλουν pressing από τον πάγκο του Λεβαδιακού. Γκόμες. Σορετήρε φεύγει στην πλάτη του Τσάπρα, δεν πέρασε η πάσα. Τσόκαη, Τσάπρας, Μεχία, τρίγωνο με τον Πεδρόσο. Η πάσα αυτή δεν περνάει, κόβει ο Σβάμπ. Ο Λιάγκας δεν υπολογίζει, ο Παπαδόπουλος κατεβάζει για τον Καραβέλη. Σουντάλη πάει να τον αναγκάσει να μαζέψει την μπάλα για να συνεχιστεί το μάτς. 7 λεπτά, 0-0 δίχως τελική προσπάθεια. Ζητάει ο Τσάπρας μπάλα, ο Καραβέλης πάει σε δυνατό γέμισμα για τον Πεδρόσο. Παίρνει τα μπράβο από τον πάγκο ο τερματοφύλακας του Λεβαδιακού, αλλά ήταν αρκετά δυνατό για να προλάβει ο Αργεντινός. Ψηλά πάλι οι γηπεδούχοι. Σορετήρε. Μουργκ. Τον κυνηγάει ο Τσόκαη. Αντέχει ο Αυστριακός. Δεν μπόρεσε να περάσει για το Σορετήρε που έφευγε στην πλάτη της άμυνας. Ο Λιάγκας βγάζει την μπάλα. Πλάγιο. Ψυχραιμία ζητά ο Νίκος Παπαδόπουλος. Διονύση. Ναι, είναι κάτι το οποίο χαρακτηρίζει σε αυτά τα πρώτα παιχνίδια τον Λεβαδιακό και με την ΑΕΚ, και αναφέρομαι στα πιο δύσκολα παιχνίδια, και με τον Παναθηναϊκό και με την ΑΕΚ, αλλά και με τον Όφη εδώ. Πέρασε ο Τισουντάλη. Προσπαθεί να αλλάξει παιχνίδι υποπίεση από τον Παπαδόπουλο. Ζίβκοβιτς συνέχισε, Διονύση. Είναι κάτι το οποίο ζητάει συχνά, να ανεβαίνουν ψηλά, να χαλάνε τις πρώτες πάσες του αντιπάλου, ανακτούν, όπως είπες και εσύ, σε καλό βαθμό την μπάλα και έτσι μπορούν και δημιουργούν και φάσεις. Αυτό το έχει πετύχει κατά το ίμιση ως τώρα, δεν μπορεί να κρατήσει μπάλα όμως, και αυτό είναι που ζητάει ο Νίκος Παπαδόπουλος. Να ηρεμήσουν ώστε να μπορέσουν να κρατήσουν και μπάλα. Ένα φάουλ πάνω στο Μεχία. Τσίπησε την μπάλα την έχει βρει πρώτα ο Σορετήρε. Μια διεκδίκηση είναι. Δεν πρόλαβε να τραβήξει το πόδι του. Φάουλ, σωστά. Παπαδόπουλος πίσω. Γκαραβέλης δεν έχει πρόβλημα να παίξει και με τα δύο πόδια ο Γκαραβέλης. Λόβρεν. Κόλεϊ. Βγαίνει ο Σορετήρε αριστερά για να πάρει μπάλα. Μπροστά του είναι ο Γκόμες. Έρχεται διαγώνια ο Μπακαγιόκο. Επεμβαίνει ο Μπάλση. Τσόκαη θέλει να παίξει με τη μία για τον Πεδρόσο. Δεν τα κατάφερε. Τσάπρας. Τσόκαη. Χάνει την μπάλα από τον Τισουντάλη, αλλά αυτή καταλήγει στον Μπάλση, ο οποίος ανεβαίνει. Μεχία τη σέντρα. Ο Κόλεϊ. Κόρνερ πρώτο στο μάτς. Γρήγορα, 3 πάσες. Ο Λεβαδιακός βάζει την μπάλα στην περιοχή, κερδίζει κόρνερ.
Πρώτο κόρνερ στην αναμέτρηση με πάσα. Δυνατό γέμισμα για τον Μορέιρα που δεν μπορεί να κατεβάσει. Προφανώς κάτι δουλεμένο. Βγαίνει ο ΠΑΟΚ να πρεσάρει. Πρέπει να είναι προσεκτικός. Ο Τσάπρας δεν ήταν και φεύγουν δύο του ΠΑΟΚ. Τη Σουντάλη δεν κατεβάζει αρκετά γρήγορα. Κόβει ο Τσάπρας. Εμφανίζεται ο Παπαδόπουλος. Να βγάλει την μπάλα πλάγιο. Πήγε να μπλέξει ο Λεβαδιακός από το πουθενά εδώ. Και γρήγορα ελευθερώνει ο Ότο, στέλνοντας την μπάλα στον γκόλεϊ. Σβάμπ. Μπακαγιόκο. Λόβρεν. Κοτάρσκι. Κολέι. Γκόμες τραβιέται αριστερά. Πεδρόσο δεν πάει κοντά, του δίνει μέτρα να την πάρει την μπάλα. Τώρα θα ανεβάσει λίγο πιο ψηλά το pressing πάλι ο Λεβαδιακός. Η μπάλα πέρασε για τον Τισουντάλη. Κολλημένος πάνω το Λιάγκας. Μούργκ. Τισουντάλη. Ωραία στην πλάτη του Λιάγκα για τον Μούργκ και μπαίνει η περιοχή ο Τισουντάλη. Έρχεται και ο Γκόμες, φεύγει η μπάλα μακριά. Παπαδόπουλος. Κολέι. Υποπίεση από τον Ρώμο, γυρίζει πίσω. Λόβρεν. Ξεχασμένος αριστερά ο Σορετήρη που είχε ένα πρόβλημα και σηκώθηκε, αλλά η μπάλα πάει δεξιά. Ζίβκοβιτς δεν βρίσκει τον Σβάμπ. Μακριά εκεί που είναι ο Κοτάρσκι. Δοκιμάζει λίγο το πόδι του Σορετήρη και φαίνεται εντάξει. Μούργκ. Σορετήρε. Μπακαγιόκο. Κολέι. Σβάμπ έχει ανέβει αρκετά ψηλά. Πιο πίσω είναι ο Μούργκ. Ο Σορετήρε διαγώνια σαν μέσα αριστερά. Αλλάζουν θέσεις μεσοεπιθετικά οι παίχτες του ΠΑΟΚ. Κρατάει την ψυχραιμία του αμυντικά ο Λεβαδιακός. Τώρα φεύγει ο Ρώμο να πρεσάρει τον Γκόλεϊ. Μεγάλη μπαλιά για τον Τισουντάλη. Έρχεται ο Παπαδόπουλος να απομακρύνει. Τη δεύτερη μπάλα φωνάζουν από τον πάγκο. Την πήραν οι παίχτες του ΠΑΟΚ. Ζίβκοβιτς. Συγκλίνει, του δίνουν χώρο για το αριστερό. Ξαναπερνάει. Ζίβκοβιτς. Δύο κόντρες. Γαζιοζίνη. Γκόμες. Πίσω ο Ζίβκοβιτς. Κόλεϊ. Όλος ο ΠΑΟΚ πάνω από το κέντρο. Έχει χώρο αριστερά ο Γκόμες. Τσάπρας είναι ανάμεσα σε δύο, αλλά έφυγε ο Σορετήρη από εκεί. Χάνει την μπάλα ο Μπακαγιόκο με φάουλ από τον Πεδρόσο. Εδώ αυτό το τράβηγμα έδωσε φάουλ ο διαιτητής. Ότο σε κανονική ροή. Κάνει μια αρκετά δύσκολη πάσα. Τώρα βγήκε η μπάλα. Κόρνερ πρώτο για τον ΠΑΟΚ. 14ο λεπτό. Εδώ με τα φάλτσα δείτε πως βγήκε η μπάλα στο φινάλε πριν προλάβει ο Μορέιρα. Ο Μούργκ και ο Σορετήρε πίσω από την μπάλα. Πολλά φάλτσα πρώτο δοκάρι. Βγάζει ο Ρώμο με χεία Μπάλση. Αντέχει ο Αργεντινός με δύο να τον πρεσάρουν και να του παίρνουν την μπάλα. Τρίπλα φοβερή ο Μούργκ. Ζίβκοβιτς πρόλαβε, τσίμπησε Γκόμες. Ζίβκοβιτς ζητάει μπάλα, ο Γκόμες δεν ρισκάρει. Μούργκ. Μπαίνει η περιοχή ο Σβάμπ. Προτίμησε να κρατήσει Μπακαγιόκο. Ότο. Στην ευθεία για το Σορετήρε που έχει βρεθεί δεξιά. Έχει μείνει εκεί από το κόρνερ. Σορετήρε χαμηλά. Ότο γυρίζει κόντρα. Out. Εδώ είναι ο Παπαδόπουλος. Την κέρδισε αυτή τη μάχη. Εδώ είναι η μάχη του Μπάλση που χάνει από το Μούργκ. Να δούμε και την τρίπλα του.
Άψογη. Πάνω στο Μεχία. Σε κανονική ροή. Ο Μούργκ έχει την μπάλα και πάει να βγάλει τον Τισουντάλη, αλλά έκοψε ο Λιάγκας. Ζίβκοβιτς. Απέναντι ανεβαίνουν δύο, και ο Σορετήρε και ο Γκόμες. Δεν πέρασε η μπάλα από τον Τσάπρα. Δυνατή η πάσα του για τον Μεχία, ο οποίος ξόδεψε εδώ αρκετές δυνάμεις. Τσάπρας με τον Σορετήρε, τσίπησε ο Άγγλος, ξανά ο Τσάπρας. Βγάζει όμορφα για τον Πεδρόσο. Φάουλ από τον Γκόμες. Εδώ είναι ο Τζόναθαν Γκόμες, απόκτημα από τη δεύτερη ομάδα της Σοσιεδάδ. Πέρσι έπαιζε δανεικός στη Μιραντές. 39 μάτς, 1 γκολ, 4 ασίστ. Γκαραβέλης. Σημαδεύει το Ρώμο. Τη βρήκε λίγο την μπάλα, ο Γκόμες είναι εκεί, ο Λόβρεν προστατεύει για να μαζέψει ο Κοτάρσκι. Κόλεϊ ψηλά πάλι οι γηπεδούχοι. Υπάρχει ένα κενό τώρα το οποίο κάλυψε ο Τσόκαη. Εκεί που παίρνει την μπάλα ο Τισουντάλη, αλλά πέρασε. Μούργκ, καλές προϋποθέσεις για τον ΠΑΟΚ. Ο Μούργκ μπήκε περιοχή και ο Σβάμπ. Μούργκ συνεχίζει, συγκλίνει, δεν βρίσκει χώρο. Άλλη μια τρίπλα. Σορετήρε. Υποπίεση, κρατάει Γκόμες. Σέντρα του Γκόμες. Έβγαλε ο Μορέιρα. Μπακαγιόκο θα κατεβάσει. Η υποδοχή της μπάλας τη στέλνει πάνω στο Ρώμο. Μπάλση. Δύσκολα πράγματα για τον Ρώμο. Κόλεϊ σε πλάγιο. Ζητάει μπάλα ο Μπάλση γρήγορα. Αλλά ο Ρώμο λογικά θα την αφήσει, ναι. Για τον Τσάπρα. «18 λεπτό χωρίς τελική προσπάθεια στο μάτς». Πήρε ο Σορετήρε. Σβάμπ. Ότο. Με ύψος. Ο Σβάμπ πήρε την κεφαλιά. Ο Τσόκαη δεν ευνοείται από την κόντρα. Ο Τισουντάλη πήρε την μπάλα με το χέρι, λέει ο διαιτητής. Εδώ είναι το χέρι του Τισουντάλη. Νεύρα για τον Νίκο Παπαδόπουλο. Διονύση. Ναι, γιατί δεν φεύγει μπάλα σωστά από την περιοχή. Ηρεμήστε, ανοίξτε το παιχνίδι, να παίξουμε. Τους φωνάζει συνεχώς. Κωστή, από την άλλη πλευρά. Συγκεκριμένες οδηγίες, λίγες οδηγίες είναι η αλήθεια. Στο ξεκίνημα του αγώνα, κάποιες οδηγίες για να πιέζουν από πολύ κοντά τους αντιπάλους. Δεν θέλουν να τους δίνει καθόλου χώρο στην πίεση που προσπαθεί να ασκήσει από τα πρώτα μέτρα ανάπτυξης των γηπεδούχων. Μια παρατήρηση νωρίτερα από τον συνεργάτη του κ. Λουτσέσκου, τον κ. Κωνσταντίνη Ναέ, υπεύθυνο για τις στατικές φάσεις στον Κόλεϊ, γιατί στο κόρνερ το οποίο κέρδισε η ομάδα του Δικεφάλου δεν πήρε τη θέση την οποία έπρεπε. Η οσόφιλε βάση των σχεδίων που υπάρχουν στην ομάδα. Και πριν από λίγο μια παρατήρηση στον Σβάμπ από τον Ρουμάνο τεχνικό για το γεγονός ότι ανοίγει το παιχνίδι όταν φεύγει ο ΠΑΟΚ και προσπαθεί να φύγει γρήγορα στην επίθεση. Ανοίγει το παιχνίδι κυρίως στα πλάγια, στις πτέρυγες, ενώ ζήτησε κάθετη πάσα στο χώρο για να μπορέσει να γίνει πιο επικίνδυνη η ομάδα του. Μια πάσα με ρίσκο εδώ, αλλά πρόλαβε ο Πεδρόσο τον Γκόμες. Ο Τσάπρας είχε σταματήσει το σπρίτ ο Πεδρόσο στην πλάτη του Γκόμες. Δεν πρόλαβε να το δει. Λόβρεν. Σε αντίθεση με ό,τι συνέβαινε τόση ώρα, τώρα ο Σβάμπ έχει πάει στο χώρο για να ζητήσει μπάλα και ο Μούργκ μένει πιο ψηλά. Μέχρι στιγμής ο Μούργκ ήταν αυτός που γύριζε πιο πίσω. Τώρα ο Σβάμπ είναι στο κέντρο του γηπέδου και μόνος του δεξιά. Κόλεϊ. Αλλά η μπάλα έρχεται αριστερά. Γκόμες, Κόλεϊ. Λόβρεν. Τώρα ο Σβάμπ. Κόλεϊ. Με λίγα μέτρα παραπάνω για να ανέβει. Σορετήρε. Μένει πίσω. Ο Γκόμες μαζεύει την μπάλα. Μπακαγιόκο. Κόλεϊ. Πάνω στο Λιάγκα. Μπακαγιόκο. Ζίνι. Φεύγει ο Μορέιρα, κρατάει ο Ζίνι. Πέρασε από δύο. Ο Ρώμο θα κερδίσει την μπάλα στη συνέχεια. Μορέιρα. Φεύγει ο Ζίνι μπροστά του. Ο Μορέιρα κόβει την μπάλα στον άξονα για τον Μπάλση. Μπάλση, ανεβαίνει ο Τσάπρας. Σέντρα από τον Τσάπρα. Πέρασε. Βγαίνει από το Λόβρεν από την περιοχή. Γκόμες.
Πλάγιο. Και πάλι 3 πάσες και γρήγορα η μπάλα στην περιοχή από τους γηπεδούχους. Είναι προφανές ότι έχουν τον τρόπο τους, έχουν το στυλ τους, το παιχνίδι τους. Λιάγκας. Μπακαγιόκο σε Πλάγιο. Απέναντι σε μια ομάδα, επαναλαμβάνω, που έπαιζε πριν 2 μέρες, 3 μέρες. Είχε μόλις 2 μέρες να προετοιμαστεί για αυτό το μάτς. Δεν είναι και εύκολο να κάνεις κανονική προπόνηση και έχει 10 αλλαγές στην ενδεκάδα της. Έλα Διονύση. Γυρίζει πολύ ενοχλημένος προς τον πάγκο τον Νίκος Παπαδόπουλος και λέει: έχουμε στο μυαλό μας να διώξουμε και όχι να παίξουμε. Προσπαθώ να τους το πω τόση ώρα. Δεν θέλω να διώχνουμε, θέλω να παίζουμε. Αυτό που γίνεται και τώρα από τον Παπαδόπουλο. Η μπάλα καταλήγει Πλάγιο. Όταν κερδίζει την μπάλα στο κέντρο του γηπέδου ο Λεβαδιακός, είναι πιο ήρεμα τα πράγματα και μπορεί να αλλάξει τις πάσες που χρειάζεται για να φτάσει στην περιοχή. Όταν πρέπει να χτίσει από την άμυνά του είναι το πρόβλημα. Κολέι. Ότο. ΠΑΟΚ προσπαθεί να κρατήσει την μπάλα, να κρατήσει το ρυθμό. Σβάμπ ωραία για τον Ότο. Λίγο δυνατά για τον Μούργο, ο οποίος προλαβαίνει, γύρισε ο Τσόκαη, δεν προλαβαίνει να εκτελέσει ο Τισουντάλη. Ζήνη. Αλλάζει κατεύθυνση, κοιτάζει τι πάσες έχει. Φάουλ του Μπακαγιόκο πάνω στον Μπάλση. Μεχία. Μορέιρα. Παπαδόπουλος. Τσόκαη προσπαθεί να βρει χώρο για να υποδεχθεί την μπάλα. Μεγάλη πάσα από το Λιάγκα. Γκόμες, Μπακαγιόκο, Κολέι. Κοτάρσκι. Λόβρεν. Φεύγει ο Ζίβκοβιτς, θα το δοκιμάσει. Ο Λόβρεν παίρνει πάρα πολύ ύψος η πάσα του. Έφτασε στο Ζίβκοβιτς που κατέβασε φανταστικά. Ζίβκοβιτς για τον Τισουντάλη, βγήκε ο Καραβέλης και μάζεψε στο 23. Δύσκολο κοντρόλ από τον Ζίβκοβιτς. Λιάγκας χαμηλά τώρα. Αυτό που θέλουν από τον πάγκο των γηπεδούχων. Έρχεται ο Τσάπρας. Κέρδισε τη μάχη. Έχασε την μπάλα από τον Σβάμπ. Η κόντρα τη στέλνει στο Ρώμο. Ρώμο με τον Κόλεϊ. Έρχεται ο Πεδρόσο. Του δίνει την μπάλα. Πιέζει ο Σορετήρε. Κρατάει ο Πεδρόσο. Πέφτει στο έδαφος. Δεν θα πάρει φάουλ έτσι. Πλάγιο. Ο Κόλεϊ. Συμφόρησε μαζί του ο βοηθός. Και ικανοποιήθηκε. Έδωσαν τα χέρια οι δυο τους. Εδώ το βλέπετε. Μουργκ. Πλάγιο από τον Πεδρόσο. Γκόμες. Η Σουντάλη υποπίεση από τον Λιάγκα. Ο Τσόκαη κατεβάζει. Ο Παπαδόπουλος έχει πίσω τον Καραβέλη και την εμπιστοσύνη να του γυρίσει την μπάλα. Γεμίζει ο τερματοφύλακας των γηπεδούχων. Εκεί που είναι μόνο στο Λόβρεν. Απομακρύνει με κεφαλιά πάνω στον Τσόκαη, ο οποίος πιέζεται από το Μουργκ και αντέχει και πασάρει στο Λιάγκα, ο οποίος δίνει στον Τζάπρα. Πεδρόσο πάει κοντά στο Ρώμο. Τσόκαη δεν ανεβαίνει ο Τσάπρας. Πίσω η μπάλα αναγκαστικά. Λιάγκας. Χαμηλά περνάει την μπάλα. Μπάλση απέναντι διαγώνια για τον Ζήνη. Πέρασε. Δεν το περίμενε ο Ζήνη. Πλάγιο. Ότο έχει τον Μπακαγιόκο. Έχει το Λόβρεν. Με τον Κροάτη θα αλλάξει ξανά Ότο. Πίσω για τον Κοτάρσκι. Ανεβαίνει ο Γκόμες. Κολέι. Γκόμες που ανεβαίνει, τραβάει μαζί του και τον Πεδρόσο. Ανοίγει λίγο η πλευρά και παίρνει την μπάλα ο Σορετήρε. Σβάμπ. Μπακαγιόκο. Σορετήρε. Τον κυνηγάει ο Πεδρόσο. Φάουλ. Σωστά. Εδώ από πίσω το μαρκάρισμα. Ένα πλάγιο κερδίζει ο ΠΑΟΚ. Κολέι. Σβάμπ ανάμεσα από τα δύο στόπερ τώρα για να πάρει μπάλα.
Λόβρεν. Λίγα μέτρα παραπάνω. Υποπίεση γυρίζει στον Κόλεϊ. Σβάμπ βγαίνει ξανά. Θέλει να εμπλακεί περισσότερο στην κυκλοφορία της μπάλας. Ο αρχηγός του ΠΑΟΚ, Σορετήρε. Τη Σουντάλη κάνει μια κίνηση στην πλάτη του. Προτιμά να γυρίσει πίσω στον Γκόμες. Πάλι ο Κόλεϊ. Ξανά ο Λόβρεν. Δεξιά ο Ότο. Τώρα πήγε στη θέση του ο Ζίνη. Αλλάζει ο Μούργκ με τον Σβάμπ και φεύγει ο Ότο πάρα πολύ ωραία. Σέντρα του Ότο κοντά στον Καραβέλη που μαζεύει. Πολύ ωραία συνεργασία για να φύγει ο Ότο στην πλάτη της άμυνας. Αλλά δεν είναι καλή η σέντρα. Ο Ζίβκοβιτς. Αφού δεν πιέζεται, περιμένει να ανέβουν όλοι λίγο πιο ψηλά και γεμίζει ο Γκαραβέλης. Ο Ρώμο την πήρε την κεφαλιά. Λόβρεν βγάζει για τον Γκόμες. Του φύγε το κοντρόλ. Πρόλαβε να απομακρύνει πάνω στο Σορετήρε, τελικά δεν απομάκρυνε. Αλλά έχασε ο Μπακαγιόκο την μπάλα από τον Τζάπρα. Βάλσει προσποιήσεις. Μορέιρα. Μεχία. Μορέιρα πίσω για τον Παπαδόπουλο. Λιάγκας. Ανεβαίνει και αυτός. Τσάπρα στη γραμμή. Ο Ζήν είναι μπροστά του. Βάζει την μπάλα περιοχή για το Ρώμο. Κόλεϊ. Γκόμες υποπίεση. Πέρασε. Σορετήρη είναι ψηλά ο Λεβαδιακός εδώ. Τσόκαη. Προβολή. Καθυστερεί την επίθεση του ΠΑΟΚ. Λόβρεν. Σορετήρη. Σηκώθηκε. Πολύ σημαντική η προβολή του Τσόκαη εδώ. Για να μην επιτρέψει στον ΠΑΟΚ να του φύγει στην κόντρα. Λόβρεν στο 28. Μούργκ. Προσπαθούν και ο Μούργκ και ο Σβάμπ. Έχουν καλύψει ήδη πολλά μέτρα στο γήπεδο για να βρουν τρόπο να πάρουν μπάλα και να βοηθήσουν στην κυκλοφορία. Σβάμπ, Λόβρεν. Τώρα ο Μούργκ είναι στη θέση του Ζίβκοβιτς δεξιά και ο Ζίβκοβιτς είναι κοντά στον Τισουντάλη. Τώρα βγαίνει στη γραμμή ο Σέρβος, αλλά η μπάλα πάει στον άξονα για τον Σβάμπ. Ο οποίος κοιτάζει απέναντι, είναι ένας με έναν. Ο Σορετήρε θα ψάξει τον Άγγλο, δεν είναι καλή. Πάσα πλάγιο. Λιάγκας. Πέρασε από τον Κόλεϊ. Ρώμο. Με δεξιά ο Ζήνη και αριστερά ο Πεδρόσο πλέον. Να ο Πεδρόσο. Τσίπημα της μπάλας, φάουλ. Από τον Ότο. Και κάρτα. Στο 29. Πρώτη κάρτα στο μάτς. Εδώ είναι το μαρκάρισμα, εκτός περιοχής. Τσίπησε την μπάλα ο Πεδρόσο, φάουλ από τον Ότο, κάρτα στο 29. Τα λένε ο Πεδρόσο με τον Ότο, φάουλ. Τσόκαη και Μπάλση πίσω από την μπάλα. Τσόκαη δεν έχει σκοράρει σε 26 μάτς στην καριέρα του στην Super League. Μπάλση, είπαμε, φέτος έχει ήδη 2 γκολ. 30 λεπτό στην αναμέτρηση. Τσόκαη πάνω από την εστία του Κοτάρσκι. Πρώτη ενδιαφέρουσα τελική προσπάθεια στο μάτς, χωρίς να ενοχληθεί βέβαια ο Κοτάρσκι. Ξανά το φάουλ του Τσόκαη. Τώρα υπάρχει αρκετή ένταση. Τώρα ηρέμησαν όλοι στους δύο πάγκους. Γκόμες. Λιάγκας. Τσάπρας. Μπακαγιόκο δυνατά. Ξανά ο Τσάπρας. Πρόλαβε και τον Τισουντάλη. Παπαδόπουλος. Λιάγκας.
στατική η υπόλοιπη μπροστά τους. Αναγκαστικά ο Λιάγκας πάει σε μεγάλη παλιά για το Ρώμο. Πήρε την κεφαλιά ο Κόλεϊ. Η δεύτερη μπάλα την κερδίζει ο Τσάπρας, αλλά τη δίνει στον Κόλεϊ, ο οποίος λίγο απρόσεκτα βρήκε τον Σβάμπ. Αυτός έκανε λάθος. Μεχία δεν έχει δει πίσω του τον Τισουντάλη, αλλά η μπάλα πέρασε. Μπάλση. Πεδρόσο. Και ανεβαίνει ο Μορέιρα. Τραβάει μαζί του τον Νότο. Πεδρόσο ανοίγει στο Μορέιρα. Η σέντρα αρκετό ύψος. Ο Ρώμο την κεφαλιά. Out. Στο 31. Ρώμο που έχει κερδίσει αρκετές μονομαχίες ψηλά από τον Κόλεϊ. Περισσότερες είναι εκτός περιοχής. Αυτή ήταν η πρώτη μέσα στην περιοχή. Ότο. Κυνηγάει ο Πεδρόσο. Φαουλ. Κάρτα. Νομίζω για τη διαμαρτυρία. Η κάρτα δεν μπορεί να είναι για το... Γκόμες. Μπακαγιόκο, φάουλο, Μεχία. Εκεί είναι το φάουλ του Μεχία πάνω στον μέσο του ΠΑΟΚ. Κίτρινη κάρτα, βλέπετε την επιβεβαίωση στον Πεδρόσο στο 32. Βγήκε η πρώτη κάρτα σε παίκτη του Λεβαδιακού. Σηκώθηκε για προθέρμανση ο Βιερίνια. Μου λέει ο Κωστής Μπότσαρης, γιατί νιώθει μια ενόχληση. Ότο. Προφανώς κάτι γύρισε και είπε στον πάγκο. Ότο που είναι δεύτερη φορά βασικός φέτος στο πρωτάθλημα, πέμπτη του συμμετοχή. Κόλεϊ. Γκόμες. Μπακαγιόκο ανάμεσα σε δύο τη βρήκε τη λύση. Πολύ έμπειρος ποδοσφαιριστής. Κόλεϊ. Λόβρεν. Στη μεγάλη διαγώνια παλιά για τον Γκόμες. Δεν πέρασε από τον Τσάπρα. Μπακαγιόκο. Γκόμες. Του ανοίγουν το διάδρομο και πέρασε ο Γκόμες. Και γυρίζει την μπάλα με αρκετή δύναμη. Θα τη μαζέψει ο Ότο. Ζίβκοβιτς. Σέντρα, δεν τον βοήθησε νομίζω ο αγωνιστικός χώρος. Εδώ τα έχει βάλει με το γήπεδο. Εδώ ο Ζίβκοβιτς. Πρέπει να σηκώθηκε η μπάλα ακριβώς πριν κάνει τη σέντρα. Εδώ είναι ο Βιερίνια που κάνει προθέρμανση. Και εδώ θα δούμε τον Ζίβκοβιτς. Ναι. Έλα Διονύση. Σε αποφυγή παρεξήγησης, η κάρτα δεν είναι στον Πεδρόσο, η κάρτα είναι στον Μπάλτσι. Είναι στο νούμερο 11 και όχι στο νούμερο 15. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Παπαδόπουλος. Ζίβκοβιτς. Γκόμες. Μπακαγιόκο, Μουργκ, το τακουνάκι της Σουντάλη. Μουργκ γρήγορα αλλάζει πόδια η μπάλα. Ξανά ο Μουργκ μέσα στην περιοχή. Γύρισμα δεύτερο δοκάριο. Τη Σουντάλη δεν μπορεί να τη στείλει προς την εστία. Στο 35. Εδώ γρήγορα άλλαξαν την μπάλα οι φιλοξενούμενοι. Να τη βρει και ο Παπαδόπουλος πριν φτάσει στον Τισουντάλη. Όχι. Δεν μπορεί να βρει εστία ο Τισουντάλη. Πλάγιο. Τελεσμένο προς τα πίσω. Αλλά πάει ακόμα πιο πίσω στον Κοτάρσκι που έχει λύσει. Τον αμαρκάριστο Γκόμες.
Σωρετήρε. Μπακαγιόκο. Κοιτάζει τον βοηθό του ο διαιτητής και δίνει out. Τώρα σηκώθηκε για προθέρμανση για τους γηπεδούχους ο Γιαννιώτας, που είναι μία από τις δύο αλλαγές που έκανε ο Παπαδόπουλος σε σχέση με το προηγούμενο μάτς. Πλάγιο. 37ο λεπτό. Το φάουλ του Τσόκαη στο 30, η κεφαλιά του Ρώμο στο 31, η κεφαλιά του Τισουντάλη στο 35. Τσόκαη, το σούτ του Τσόκαη, κοντράρι, κόρνερ. Δεύτερο για τον Λεβαδιακό στο 37. Πάνω στο Λόβρεν η κόντρα. Μετά το 30 έχουμε κάποιες φάσεις στο παιχνίδι. 4 στο τελευταίο 7 λεπτό. Τσόκαη στο κόρνερ. Με πάσα για τον Μπάλση. Τσόκαη, καλή σέντρα, καλό ύψος, έβγαλε ο Λόβρεν. Τσάπρας δοκίμασε σουτ και φεύγουν 5 του ΠΑΟΚ στην κόντρα. Σβάπ πετάει γρήγορα μπροστά για τον Ζίβκοβιτς. Τρέχει ο Τσάπρας να τον προλάβει. Ο Ζίβκοβιτς κατεβάζει. Έρχεται ο Γκόμες δίπλα του. Ζίβκοβιτς με την μπάλα στο δεξί. Ο Σβάπ κοιτάζει με τη μία απέναντι. Κρατάει την μπάλα. Ζίβκοβιτς. Τώρα το γέμισμα. Μορέιρα, ο Μεχία απρόσεκτος. Ο Σβάπ το σουτ. Διώχνει ο Παπαδόπουλος. Τσάπρας. Μια απομάκρυνση εκεί που είναι ο Ρώμο με το Λόβρεν. Κατεβάζει ο Ρώμο. Πεδρόσο, Ζήνη. Του φύγε το κοντρόλ. Ήρθε ο Λόβρεν να πετάξει την μπάλα πλάγιο. ...38 λεπτά. Κάποια βελτίωση στο ρυθμό του παιχνιδιού. Από το 27-28 και μετά. Ο Μορέιρα. Μπάλση. Πάλι ο Μορέιρα για τον Μπάλση. Αντέχει στην πίεση, κρατάει. Και τώρα στο έδαφος τίποτα, λέει ο διαιτητής. Πλάγιο. Εδώ είναι το σπροξηματάκι του. Το διαιτητής θεωρεί ότι δεν είναι κάτι. Λόβρεν. Κόλεϊ. Γκόμες του έβαλε δύσκολα ο Κόλεϊ. Δεν ήταν εύκολο να κρατήσει την μπάλα. Εδώ ο Ζήνη πέρασε ωραία πάσα. Ο Μπάλση ανεβάζει το Μορέιρα. Πρόλαβε. Και βρήκε και τον Μπάλση. Πλάγιο. Δεν έχει βγει η μπάλα, λέει ο βοήθος. Κοτάρσκι. Πρεσάρει ο Ζήνη μέσα στην περιοχή. Μπακαγιόκο. Έδωσε χρόνο στον Ζήνη να το φτάσει και να του πάρει την μπάλα. Ο Ζήνη μέσα στην περιοχή. Shoot out. Μπακαγιόκο ζητάει συγγνώμη από τους υπόλοιπους. Η πρώτη πολύ μεγάλη ευκαιρία στον αγώνα. Εδώ ο Μπακαγιόκο καθυστερεί να βγάλει την μπάλα. Το πιέζει ο Ζήνη. Του παίρνει. Το shoot φεύγει out. Βλέπετε και ξαναβλέπετε τη φάση. Τώρα ο Γκόμες. Κόλεϊ. Λόβρεν. Σβάμπ. Τώρα ο Τσάπρας στη δεξιά πλευρά της άμυνας του Λεβαδιακού είναι ανάμεσα σε δύο. Μουργκ ζητάει μπάλα. Ο Γκόμες επίμονα. Τώρα αντιλαμβάνει το Ζήνη τι συμβαίνει. Ο Κόλεϊ
Περνάει την μπάλα στον Γκόμες. Σορετήρε κάνει την κίνηση μπροστά για να πάρει μπάλα μέσα στην περιοχή. Την πήρε ο Σορετήρε. Βοηθάει ο Γκόμες που έρχεται στην περιοχή. Δεν προλαβαίνει να εκτελέσει. Κάνει κακή πάσα στον Μουργκ. Παίρνει την μπάλα ο Μπάλση. Φάουλ. Γκόμες, ίσως και κάρτα. Ναι. Στο 41. Οι δύο μπακ του ΠΑΟΚ έχουν κάρτες. Ο Ότο και ο Γκόμες. Ο Μπάλση για τους γηπεδούχους. Παπαδόπουλος, Μορέιρα. Βγαίνει ο Πεδρόσο να ζητήσει μπάλα. Μπακαγιόκο. Μουρκ την κεφαλιά. Μορέιρα πίσω στον Καραβέλη. Γεμίζει σημαδεύοντας πάντα το Ρώμο. Πήρε την κεφαλιά ο Λόβρεν. Τσόκα η Μεχία. Φεύγει ο Τσάπρας. Είναι δυνατή η πάσα. Ο Γκόμες απομακρύνει. Επίσης πολύ δυνατά σε πλάγιο. Μορέιρα. Γκαραβέλης. Ότο. Δυνατή κόντρα πάνω στο Ζίβκοβιτς. Φάουλ δίνει ο βοηθός του Μορέιρα. Ναι. Βιερίνια επιστρέφει στο μπάγκο του ΠΑΟΚ. Καθώς πέρασαν μερικά λεπτά φαίνεται ο Ότο να νιώθει κάπως καλύτερα. Παπαδόπουλος τσεκάρει τους παίχτες του σε αυτή τη στημένη μπάλα γιατί ο ΠΑΟΚ ανέβηκε. Στο 43 ο Κοτάρσκι είναι σχεδόν στο κέντρο. Τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Σορετήρε και Μουργκ. Μουργκ έχει προχωρήσει αρκετά. Για να δούμε αν θα εκτελεστεί αυτό το φάουλ κάποια στιγμή. Τώρα ο Μουργκ. Τσόκαη. Είναι 3 του ΠΑΟΚ με 2 του Λεβαδιακού. Ότο ψύχρεμα, γυρίζει χωρίς να κάνει λάθος. Έστειλε την μπάλα σε αντίπαλο βέβαια, αλλά δεν έμπλεξε η ομάδα του. Γιατί έβγαιναν του Λεβαδιακού για να πρεσάρουν. Λιάγκας. Μπάλση. Τσάπρας. Κολέι. Η αλήθεια είναι ότι οι δύο στόπερ του Λεβαδιακού έχει περάσει αρκετή ώρα από τότε που τους έκανε παρατηρήσεις ο Νίκος Παπαδόπουλος για τον τρόπο που βγάζουν την μπάλα την άμυνά τους και τα πηγαίνουν πολύ καλύτερα εδώ και ένα τέταρτο. Αυτό είναι το φάουλ που έκανε ο Μουργκ. Γκαραβέλης. Τερματοφύλακας του Λεβαδιακού, γεμίζει ο Μεχία την κεφαλιά και μπορεί να φύγει στην πλάτη της άμυνας ο Τσάπρας. Βγήκε ο Κοτάρσκι και πήρε την μπάλα. Γεμίζει ο Κροάτης κοντά στον Καραβέλη που μπλοκάρει. Παπαδόπουλος λέει στον Καραβέλη να παίξει γρήγορα. Στον Πεδρόσο που ζητάει μπάλα. Εσείς βλέπετε τον Κοτάρσκι. Ο Καραβέλης τώρα γεμίζει για τον Ζήνη. Πήρε την κεφαλιά ο Λόβρεν. Επόμενη κεφαλιά από τον Μορέιρα. Μπάλση ψηλά. Ο Σβάμπ απομακρύνει. Τσόκαη. Μπάλση. Παπαδόπουλος. Δεν ρισκάρει κάτι. Απλά απομακρύνει. Γκόμες. Λάθος. Μεχία. Ρώμο. Πάει να βάλει την μπάλα περιοχή για τον Τζάπρα. Μαζεύει ο Κοτάρσκι. Γκόμες, Μπακαγιόκο.
Ημίχρονο χωρίς καθυστερήσεις στην Λιβαδιά. Φύγαμε για το δεύτερο ημίχρονο. Με το πρώτο γέμισμα και διώχνει ο Γκόμες. Έχουν μείνει δεξιά ο Ζήνη, αριστερά ο Πεδρόσο. Άλλαξαν στα μέσα του πρώτου ημιχρόνου πλευρές και έχουν μείνει εκεί. Παπαδόπουλος, Μορέιρα. Στη μεγάλη μπαλιά για την κεφαλιά του Πεδρόσο. Κόλεϊ έχει πίσω του τον Ρώμο. Παίζει με τον αρχηγό του, τον Βιερίνια. Μια μεγάλη μπαλιά καταλήγει στον Γκαραβέλη. Μαζεύει. Έχει το μάτς νούμερο 245 στην καριέρα του Βιερίνια στην Super League. Μεχία, Κολέι, Μπακαγιόκο, λάθος. Λιάγκας, Παπαδόπουλος. Ανεβαίνει ο ΠΑΟΚ να περσάρει αυτός. Ο Γκαραβέλης, δεν είναι καλή απομάκρυνση εδώ. Τρέχει ο Πεδρόσο πάνω στον Σβάμπ. Κεφαλιά του Σβάμπ. Πέρασε τη Σουντάλη. Πάνω του είναι ο Λιάγκας. Προλαβαίνει να σπάσει την μπάλα για τον Ζίβκοβιτς. Με το δεξί γεμίζει, περνάει η μπάλα από όλους. Ο Γκόμες δεν πρόλαβε. Out. Πάμε στον Κωστή Μποτσαρή. Σηκώθηκαν για προθέρμανση η Καμαρά, Τσάλοφ, Ντεσπότοφ, Τάισον και Κωνσταντέλιας. Γκαραβέλης έτοιμος να επαναφέρει. Σημαδεύοντας πάντα το Ρώμο. Πέρασε η μπάλα. Ζήνη. Έβαλε πλάτη τον Γκόμες. Κατέβασε. Έχει 2 και 3 κοντά του. Στο έδαφος. Πέρασε η μπάλα. Μπάλση. Απέναντι. Τελευταία στιγμή ο Βιερίνια πριν φτάσει στον Πεδρόσο. Τσόκαει το σουτ. Out. Στο 48. Υποπίεση από τον Μπακαγιόκο. Λόβρεν. Βιερίνια. Παπαδόπουλος. Απομακρύνει. Τισουντάλη με τον Παπαδόπουλο. Το πλάγιο είναι για τον Τισουντάλη. Έρχεται βοήθεια από πίσω. Ο Μουρκ μπαίνει περιοχή. Ο Τισουντάλη κρατάει. Ήρθε ο Ζίβκοβιτς. Του αφήνει την μπάλα. Για τον Σβάμπ. Ωραία πάσα. Ο οποίος πάει απέναντι για τον Σορετήρε που κατεβάζει. Χέρι, λέει ο διαιτητής, φάουλ. Απορεί ο Σορετήρε. Στο 49. Έδωσε χέρι ο διαιτητής, ο κύριος Βεργέτης. Μακριά ο Λιάγκας. Ρώμο δεν θα προλάβει. Πλάγιο. Κοτάρσκι, Λόβρεν. Βιερίνια. Βγαίνει ο Τισουντάλη. Φεύγει και αυτός και ο Ζίβκοβιτς για την παλιά στην πλάτη της άμυνας για τον Τισουντάλη που κατεβάζει. Ο Μουρκ του ζητάει μπάλα. Έρχεται και ο Σβάμπ με λίγο χώρο παραπάνω. Μπαίνει περιοχή ο Μπακαγιόκα. Ανεβαίνει από αριστερά ο Γκόμες. Κατάφερε να σταματήσει την μπάλα. Γλιστράει. Πρόλαβε να περάσει το Σορετήρε και βοηθάει από τον εσωτερικό διάδρομο. Σορετήρε. Ο Σβάμπ με τη μία με πολύ ύψος για το Ζίβκοβιτς. Δεν μπόρεσε να βρει γεμάτα την μπάλα να τη βάλει στην περιοχή. Μορέιρα βάζει δύσκολα στον Πεδρόσο. Έκλεψε ο Μπακαγιόκο. Ωραία τη Σουντάλη. Ζίβκοβιτς δεν θα μπορέσει να πάρει την μπάλα. Έκοψε ο Τσόκα. Η Μπακαγιόκο χάνει. Πεδρόσο με αυτοπεποίθηση στέλνει την μπάλα απέναντι. Ο Γκόμες με τον Ζήνη. Καλύτερη θέση έχει ο Γκόμες. Θα αφήσει την μπάλα να βγει πλάγιο. Σορετήρε. Γκόμες. Φάουλ.
Κερδίζει ο Τζόναθαν Γκόμες. Σορετήρε, Λόβρεν. Βιερίνια. Το 1-2 με τον Μουργκ. Βιερίνια την κάθετη, δεν περνάει από τον Παπαδόπουλο. Μουργκ. Βιερίνια. Ζιβκοβιτς. Ωραία για τον Βιερίνια, ο οποίος γυρίζει, πέρασε η μπάλα παράλληλα. Κόρνερ. Τσάπρας, πολύ ωραίο γύρισμα. Ο Μουργκ πηγαίνει για το κόρνερ παρέα με τον Σορετήρε. Εδώ βλέπετε τον Τσάπρα να βγάζει την μπάλα έξω. Δεύτερο κόρνερ στο μάτς για τον ΠΑΟΚ. Έτοιμοι να εκτελέσουν οι φιλοξενούμενοι. Ο Μουργκ εκτελεί. Αρκετό ύψος. Εκείνο ο Λόβρεν. Μορέιρα καλύπτει. Και αν βγήκε η μπάλα, out λέει ο βοηθός. Την προσπάθεια του Μπακαγιόκο. Εδώ είναι ο Μορέιρα με τον Μπακαγιόκο. Ναι, δεν έχει βγει η μπάλα είναι κόρνερ. Ζίβκοβιτς εδώ το πέρασμα για τον Βιερίνια. Πάμε στον Κωστή Μπότσαρη. Επειδή μου έχουν στείλει κάποια μηνύματα για το ότι έχει αναφερθεί από μένα στο pre-game ότι Σάστρα και Μιχαηλίδης έχουν μείνει εκτός κατόπιν εντολής διοίκησης, δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Αν έχω πει κάτι τέτοιο, ζητώ συγγνώμη. Κατόπιν απόφαση τεχνικής ηγεσίας, νομίζω ότι είπα. Αν έχω πει κάτι διαφορετικό, δεν ισχύει. Είναι αυτό που λέω και τώρα. Κατόπιν απόφαση του κυρίου Λουτσέσκου. Μάλιστα. Απ' την άλλη πλευρά υπήρξε ενθουσιασμό στην κερκίδα γιατί Διονύση. Γιατί κλήθηκε και είναι ήδη δίπλα στον Νίκο Παπαδόπουλο και παίρνει τις τελευταίες οδηγίες ο Γιαννιώτας. Θα πάρει τη θέση του Ζήνη. Το χέρι του Σορετήρε. Και το γέμισμα του Λιάγκα, εκεί που είναι πάντα ο Ρώμο. Δώσει μεγάλες μάχες με τον Γκόλεϊ, τώρα πλάγιο για το Λεβαδιακό. Θα γίνει η αλλαγή τώρα. Εσείς βλέπετε άλλη μία μάχη. Φεύγει από το γήπεδο ο Ζήνη, ο παίκτης που έχει χάσει την καλύτερη ευκαιρία του αγώνα στο 40. Εκεί με το κλέψιμο από τον Μπακαγιόκο για να μπει ο Γιαννιώτας στο γήπεδο. 2 γκολ στην καριέρα του απέναντι στον ΠΑΟΚ. Τα έχει πετύχει σε έναν αγώνα ως παίκτης του Αστέρα Τρίπολης. Εδώ είναι η ευκαιρία του Ζήνη. Στο 40 η καλύτερη στιγμή του αγώνα. Μεχεία υποπίεση σε κανονική ροή. Ο Λιάγκας. Λιάγκας γεμίζει. Γιαννιώτας πρώτη επαφή με την μπάλα. Τσάπρας υποπίεση. Out. Από μία αλλαγή για κάθε ομάδα. Βιερίνια. Λόβρεν. Κόλεϊ. Γκόμες. Μουργκ. Μπακαγιόκο και Σβάμπ αρκετά μακριά από τους δύο στόπερ. Ο Μουργκ είναι αυτός που κάνει μέτρα για να ξαναπάρει μπάλα. Βιερίνια. Άνοιξε λίγο χώρο ο Σβάμπ για να πάρει την μπάλα ο Ζίβκοβιτς, αλλά δεν έκανε καλό κοντρόλ. Του πήρε ο Ρώμο, κοιτάζει ο Μπάλση, βλέπει το Γιαννιώτα να φεύγει. Είναι ανάμεσα σε δύο. Ωραία προσπάθεια από τον Μπάλση. Φάουλ ο Μπακαγιόκο. Ίσως σε λίγο έχουμε και άλλες διορθώσεις από τον Λουτσέσκου. Με τον Καμαρά και τον Ντάισον να πηγαίνουν στον πάγκο. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Και οι δύο τραβάνε και οι δύο σπρώχνουν. Το out. Πεδρόσο. Μεχεία. Μορέιρα. Με το προσωνύμιο του στην πλάτη, το τσίνο. Έλα Κωστή. Οι επόμενες δύο κινήσεις του κυρίου Λουτσέσκου αφορούν την είσοδο των Καμαρά και Τάισον, οι οποίοι θα περάσουν στις θέσεις των Μπακαγιόκο και Σορετήρη αντίστοιχα. Κόλεϊ. Λόβρεν. Βιερίνια. Κάνει κίνηση ότι Σουντάλι παίζει με τον Ζίβκοβιτς, τον οποίο βγάζει μακριά ο
Ο Μορέιρα. Κόλεϊ. Μορέιρα επιστρέφει στη θέση του. Σορετήρε. Πίσω. Κόλεϊ. Βγαίνει ο Μπακαγιόκο να ζητήσει μπάλα. Ο Κόλεϊ κρατάει. Την πέρασε την μπάλα. Πολύ ωραία πάσα. Γκόμες χαμηλά η σέντρα. Ο Λιάγκας απομακρύνει. Σβάμπ πρώτος στην μπάλα. Μετά καταλήγει στο Μεχία, ο οποίος κοιτάζει το Ρώμο. Τον βρήκε. Ο Κόλεϊ κολλάει επάνω. Το Ρώμος πάει την μπάλα πίσω. Η μεγάλη παλιά είναι 3 του Λεβαδιακού και ο Λόβρεν. Ο έμπειρος Κροάτης απομακρύνει. Ο Μπακαγιόκο. Γιαννιώτας αφήνει πλάγιο. Δεν έχει αλλάξει κάτι στην εικόνα του δεύτερου ημιχρόνου. Αρκετά λάθη από τις δύο ομάδες. Λίγες φάσεις. Σορετήρε. Μούργ. Μπακαγιόκο. Κεφαλιά του Παπαδόπουλου. Η επόμενη από τον Τζάπρα. Προσπαθεί να κατεβάσει ο Μπάλση. Ο Γιαννιώτας και ο Ρώμο. Κρατάει ο Ρώμο. Σηκώνεται ο Γιαννιώτας που είχε μείνει εκτός γηπέδου. Στην προσπάθειά του Τσόκαη. Βρήκε τη λύση. Λιάγκας ελευθερώνει για τον Μορέιρα. Μορέιρα κοιτάζει μπροστά του, βλέπει μόνο τον Πεδρόσο και 4 του ΠΑΟΚ. Γυρίζει πίσω στο Μεχία. Πάλι ο Μορέιρα. Πεδρόσο μαζεύεται και αυτός προς τα πίσω. Ο Λεβαδιακός αναγκαστικά γυρίζει ακόμα πιο πίσω. Ο Παπαδόπουλος για τον Λιάγκα. Πάει πάνω το Σορετήρε. Λιάγκας γεμίζει για τον Γιαννιώτα που φεύγει στην πλάτη του Κόλεϊ. Απομακρύνει ο Λόβρεν. Μπακαγιόκο. Σβάμπ. Για τον Ζίβκοβιτς. Παρεμβαίνει ο Πεδρόσο και η μπάλα καταλήγει στον Τισουντάλη. Ζίβκοβιτς. Κανείς στην περιοχή, τώρα μπήκε ο Τισουντάλη. Σβάμπ με την μπάλα στο αριστερό και χώρο. Μπακαγιόκο. Γκόμες. Γκόμες συνεχίζει. Τη γύρισε την μπάλα. Τισουντάλη με πλάτη γυρίζει εκεί που είναι ο Μεχία. Τσάπρας. Μακριά για το Ρώμο. Έτοιμες οι αλλαγές του ΠΑΟΚ. Πήρε την κεφαλιά ο Ρώμο, αλλά η μπάλα καταλήγει στον Κόλεϊ. Δεν ήταν κανείς κοντά στο Ρώμο. Κόλεϊ. Λόβρεν. Ζητάει ο Μούργ, την πήρε την μπάλα. Δεξιά το Ζίβκοβιτς. Μούργ, κίνηση του Τισουντάλη. Παίζει με τον Σβάμπ. Τώρα ο Βιερίνια, μπαίνει περιοχή ο Σβάμπ. Τισουντάλη παίρνει την μπάλα και γυρίζει και προσπαθεί να περάσει. Κόβει ο Τσόκαη. Μπάλση υποπίεση, πέρασε από τον Μπακαγιόκο. Και ανεβάζει την μπάλα ο Μπάλση όμορφα. Γιαννιώτας. Περιοχή είναι ήδη ο Ρώμο. Μπαίνει και ο Τσόκαη. Η σέντρα του Γιαννιώτα δεν περνάει. Από την κόντρα καταλήγει στο Μούργ. Είναι ψηλά ο Λεβαδιακός. Ο Μούργ τώρα ανεβάζει την μπάλα για το Σορετήρε. Ζητάει ο Τισουντάλη στο χώρο. Ο Σορετήρε προτιμά το Μούργ. Πέρασε. Αφήνει στον Σβάμπ, ο οποίος κοιτάζει δεξιά. Φεύγει ο Ζίβκοβιτς στην πλάτη του Μορέιρα. Προτιμά το Βιερίνια. Γύρισε ο Λεβαδιακός με 8 παίχτες πίσω από την μπάλα. Ζίβκοβιτς. Μούργ με λίγο χώρο. Γυρίζει ο Ρώμο. Μούργ ανοίγει το κοντρόλ. Παίρνει την κόντρα. Τισουντάλη στην περιοχή. Βγήκε ο Γκαραβέλης, ο οποίος μπλόκαρε. Έχει μείνει κάτω το σημαίακι από τον βοηθό. Τισουντάλη δεν πρόλαβε να τσιμπήσει την μπάλα. Ο Γκαραβέλης πιάνει το γόνατό του. Στο 59 τώρα γίνονται οι αλλαγές. Τώρα ζητάει μάλλον τις αλλαγές ο ΠΑΟΚ και τώρα θα γίνουν. Θα φύγει από το γήπεδο ο Μπακαγιόκο. Για να δούμε ξανά τη φάση. Νομίζω ότι τον καλύπτει με το πόδι ο Λιάγκας, αλλά δεν είναι εύκολη φάση σίγουρα. Και ναι. Ναι. Τον έχει βρει στο αριστερό γόνατο την ώρα που προσγειώνεται με τη φόρα που είχε πάρει ο Γκαραβέλης. Έφυγαν λοιπόν ο Μπακαγιόκο και ο Σορετήρε για να μπουν ο Καμαρά και ο Τάισον. Οι αλλαγές αυτές στο 59. Έχουν μισή ώρα λοιπόν και οι δύο τους. Ο ΠΑΟΚ χρειάζεται πολύ περισσότερη ταχύτητα σε ό,τι κάνει στην επίθεση, γιατί μέχρι στιγμής μόνο έτσι έχει καταφέρει να βρει 2-3 προσπάθειες με καλές προϋποθέσεις. Καμία στο δεύτερο ημίχρονο που έχουμε μόνο το σουτ του Τσόκαη που έφυγε out στο 48. Κεφαλιά του Λόβρεν, ο Μεχία, ο Ρώμο χάνει από το Λόβρεν.
Καμαρά. Με ρίσκο στην πίεση του Μπάλση, ο οποίος πάει και πάνω στον Κόλεϊ. Γκόμες. Καμαρά. Τάισον. Πρώτη επαφή με την μπάλα. Και ανεβαίνει ο Βιερίνια. Αυτόν τροφοδοτεί και έχει δίπλα του το Ζίβκοβιτς. Στη μέση ο Μορέιρα. Ήρθε και ο Πεδρόσο. Τάισον. Χαμηλά για τον Τισουντάλη. Δεν μπορεί να φέρει την μπάλα μπροστά του. Τσόκα η Μεχία. Υποπίεση από τον Τισουντάλη. Η μπάλα καταλήγει στον Γκόμες, ο οποίος χάνει από το Μεχία. Επίμονος ο μέσος των γηπεδούχων. Κάνει δυνατή πάσα όμως και δεν βρίσκει τον Μπάλση. Πήρε ο Κόλεϊ. Καμαρά. Γλιστράει ο Καμαρά. Βρίσκει την μπάλα ο Μουρ και καταλήγει στο Βιερίνια. Τισουντάλη πάει να βγει μπροστά από τον Παπαδόπουλο. Πάσα του Ζίβκοβιτς δεν περνάει από τον Τσόκα, ο οποίος ρισκάρει με τρίπλα και χάνει την μπάλα από τον Ζίβκοβιτς. Τισουντάλη στην περιοχή. Άλλη μία πάσα. Σώζει ο Γκαραβέλης. Πρώτου Ζίβκοβιτς ο Τσάπρα. Σουτ πάνω στον Γκαραβέλη. Ο Γκόμες στο 61. Να η μεγάλη ευκαιρία του ΠΑΟΚ με την μπάλα κάτω, με γρήγορες εναλλαγές. Διαμαρτύρεται ο Τισουντάλη στον διαιτητή. Εδώ ο Ζίβκοβιτς περνάει την μπάλα. Για το μαρκάρισμα στο Ζίβκοβιτς διαμαρτύρεται ο Τισουντάλη. Συνέχεια το σουτ του Γκόμες. Μαζεύει ο Γκαραβέλης πάνω στην μπάλα. Ο Τσάπρας μαζεύει. Ο Γκαραβέλης. Πάμε στο Διονύση Τρουμπό. Δύο αλλαγές για τον Νίκο Παπαδόπουλο. Ο Πλέγας είναι ο ένας και ο Κωστή είναι ο άλλος που θα μπουν στον αγωνιστικό χώρο για να φύγουν ο πραγματικά πολύ κουρασμένος Μεχία αλλά και ο Πεδρόσο. Καμαρά. Κόλεϊ. Γκόμες. Λόβρεν. Βιερίνια. Τισουντάλη πάει να βγει πρώτος από το Λιάγκα. Τσάπρας έχει τον Γκόμες να έρχεται πίσω του, απομάκρυνο Μεχία λίγο πιο μακριά. Πήρε ο Τάισον, λάθος. Ο Λόβρεν πέφτει πάνω στην μπάλα. Φάουλ. Και κάρτα στον Κροάτη. Στο 63. Δίνει φάουλ ο διαιτής και εφόσον δίνει φάουλ, δίνει και την κίτρινη κάρτα. Εδώ το μαρκάρισμα πάνω στον Μπάλση. Από τον έμπειρο Κροάτη. Ο Μπάλση παραμένει κάτω. Βιερίνια με το Μεχία, οι δύο πιο έμπειροι. Το συζητούν. Για να δούμε αν θα γίνουν τώρα οι αλλαγές του Λεβαδιακού. Ναι. Ναι, γίνονται οι αλλαγές λοιπόν. Είπαμε φεύγουν ο Πεδρόσο και ο Μεχία για να μπουν ο Πλέγας και ο Κωστή. Πλέγας ήταν η δεύτερη αλλαγή του Παπαδόπουλου στην ενδεκάδα σε σχέση με το προηγούμενο μάτς. Και ο Πεδρός αρκετή δουλειά. Και θα βγει και ο Μεχία, ο αρχηγός, θα δώσει το περιβραχιόνιο στον Λιάγκα και θα αποχωρήσει. Έκτη συμμετοχή για τον Κωστή, για τον Πλέγα. Επίσης η έκτη συμμετοχή. Εξικοστό πέμπτο λεπτό. Πέρασαν 2 λεπτά.
Τσόκαη έτοιμος να γεμίσει. Σημαδεύοντας τον Παπαδόπουλο. Λόβρεν. Ζίβκοβιτς πιο μακριά, εκεί που είναι μόνο στο Μορέιρα. Πάλι για τον Τσόκαη. Πάει να πιέσει ο Μούργκ. Γεμίζει ο Τσόκαη. Μόνο παίκτες του ΠΑΟΚ. Γκόμες. Ασυνεννοησία. Μπαίνει ο Γιαννιώτας. Στη μέση είναι στο έδαφος. Τίποτα, λέει ο διαιτητής. Λόβρεν. Εκεί είναι ο Γκόμες με τον Γιαννιώτα. Γι' αυτό διαμαρτύρονται οι γηπεδούχοι. Για την προσπάθεια του Γκόμες να παρεμποδίσει τον Γιαννιώτα. Γκόμες τώρα. Δεν θα πάρει φάουλ. Πλάγιο. Εδώ για τα χέρια που βάζει ο Γκόμες. Γι' αυτό διαμαρτύρονται οι γηπεδούχοι. Γι' αυτό σταματάει και το μάτσο ο διαιτής για να πάει να κάνει παρατηρήσεις και να βγάλει κάρτα πιθανολογώ σε κάποιον αυτή τη στιγμή. Το μάτς θα συνεχιστεί δίχως να έχει αλλάξει κάτι. Εδώ είναι ο Λουτσέσκου. Για να δούμε, γιατί δεν δίνει το OK για να συνεχιστεί το μάτς ο διαιτής. Περιμένουμε. Φάνηκε ότι στην αρχή ότι θέλει να συνεχιστεί το μάτς. Αλλά για την ώρα είμαστε στην αναμονή. Δεν έχουμε και κάποια ενημέρωση, οπότε... Και θα πάει να ελέγξει τη φάση ο κύριος Βεργέτης. Ο Σβάμπ πάει να διαμαρτυρηθεί. Θα δει κάρτα. Σωστά. Αλλά έχουν μαζευτεί 3-4 τώρα εκεί. Στο 68 η κάρτα στον Σβάμπ και περιμένουμε να δούμε τι θα αποφασίσει ο κύριος Βεργέτης. Λεβαδιακός έχει κερδίσει ένα πέναλτι φέτος και το έχει χάσει ο Γιαννιώτας απέναντι στον Αστέρα. Περιμένουμε την απόφαση του διαιτητή. Εδώ είναι ο Γκόμες μπροστά από τον Γιαννιώτα, μπλοκάρει ο Κοτάρσκι. Επιστρέφει ο κύριος Βεργέτης. Πέναλτι για το Λεβαδιακό. Στο 68. Γιαννιώτας πανηγυρίζει μπροστά στην κερκίδα. Την μπάλα την έχει πάρει ο Μπάλση. Και μια αγκαλιά από τον Γιαννιώτα. Εδώ είναι ξανά η φάση. Ο Γκόμες δεν επιτρέπει στον Γιαννιώτα να πάει να πρεσάρει τον Κοτάρσκι. Πέναλτι για τον Λεβαδιακό δίνει ο κύριος Βεργέτης. Κωνσταντέλιας και Ντεσπότοφ ετοιμάζονται από τον Λουτσέσκου. Και η μεγάλη ευκαιρία του Λεβαδιακού να προηγηθεί στο παιχνίδι. Μπαίνοντας στο 70ο λεπτό. Ο Μπάλση απέναντι από τον Κοτάρσκι. Ο Αργεντινός, ο Μπάλση. Εκτελεί, δοκάρι. 0-2 φέτος από την Άσπρη Βούλα. Ο Λεβαδιακός χάνει πολύ μεγάλη ευκαιρία για να πάρει το προβάδισμα. Ξανά στο δοκάρι του Κοτάρσκι. Τώρα πάμε στον Κωστή Μπότσαρη. Μουρκ και Ζίβκοβιτς αποχωρήσουν για να περάσουν στη θέση τους Κωνσταντέλιας και Δεσπόντοφ. Πολύ μεγάλη χαμένη ευκαιρία για τους γηπεδούχους στο 70 με τον Αργεντινό. Ώρα που ο ΠΑΟΚ προσπαθεί να βγει στην επίθεση, αλλά ο Τσόκαη
ανακτά την κατοχή ο Παπαδόπουλος μακριά. Τάισον, ωραία πάσα για το Βιερίνια. Και αυτή ωραία πάσα για τον Μούργο. Ζίβκοβιτς με τον Μορέιρα μπροστά του. Μαζεύει ο Γκαραβέλης. Τώρα ο Ζίβκοβιτς σε ένταση με τον Λιάγκα. Στην ολοκλήρωση της φάσης. Προσπαθεί να τον ηρεμήσει ο Παπαδόπουλος. Και ο Τισουντάλεγη. Βλέπετε τον εκνευρισμένο Ζίβκοβιτς. Τώρα οι αλλαγές του ΠΑΟΚ. Συνεχίζει ο Σέρβος με τον Λιάγκα. Πρέπει να φύγει από το γήπεδο τώρα. Και το προστατεύουν να μην πλησιάσει το Λιάγκα. Φεύγει από το γήπεδο για να μπει ο Ντεσπότοφ. Και φεύγει και ο Μούργο, όπως είπαμε. Για να μπει ο Κωνσταντέλιας. Τέλος με τις αλλαγές του ο ΠΑΟΚ, 20 λεπτά πριν το φινάλε. Γαραβέλης γεμίζει. Ρώμο την πήρε την κεφαλιά. Κόλεϊ. Μακριά. Παπαδόπουλος μακριά. Και βγαίνει ο Γιαννιώτας να κυνηγήσει στην πλάτη του Γκόμες. Γιαννιώτας. Γυρίζει δυνατά ο Γιαννιώτας. Πάνω από την εστία του Κοτάρσκι στο 72 θέλει κόρνερ. Κάρτα για διαμαρτυρία. Ναι, πρέπει να τη βρίσκει λίγο ο Κοτάρσκι. Χαμένο πέναλτι ο Μπάλση στο 70, το οποίο κέρδισε ο Γιαννιώτας, ο οποίος έχει και αυτή την ευκαιρία στο 72, δυνατή κόντρα. Πλάγιο για τον ΠΑΟΚ. Έχει προχωρήσει αρκετά ο Γκόμες και του κάνει παρατήρηση ο κύριος Βεργέτης. Λόβρεν. Βιερίνια. Σβάμπ βλέπει τον Ντεσπότοφ και πετάει την μπάλα στην πλάτη του Τσόκα. Ωραία πάσα. Ντεσπότοφ γυρίζει χαμηλά, ο Γκαραβέλης μαζεύει. Πάμε στο Διονύση Τρουμπό. Φωνές προς τον Γιαννιώτα να μετριάσει λίγο τον ενθουσιασμό του, όχι στο κομμάτι το ότι δημιουργεί, αλλά στο ότι αφήνει ξεκρέμαστο κάπως τον αμυντικό που βρίσκεται πίσω του. Μην ξεχνιέσαι, βοήθησε τον Ντουμπλαρέτον, μην δεχόμαστε επιθέσεις από την πλευρά σας. ΠΑΟΚ έχει αλλάξει 4 παίκτες μεσοεπιθετικά. Κράτησε μόνο τον Τισουντάλη και τον Σβάμπ. Εδώ είναι οι τελικές προσπάθειες. Στο 61 η ευκαιρία του Γκόμες για τον ΠΑΟΚ που μπλόκαρε ο Γκαραβέλης. Χαμένο πέναλτι για τον Λεβαδιακό στο 70 με τον Μπάλση. Έχασε την μπάλα ο Κωστή με φάουλ. Πίσω η μπάλα. Πλέγας. Δυνατή πάσα. Ξανά το πέναλτι του Αργεντινού. Στο δοκάρι του Κοτάρσκι. Γκόμες. Κόλεϊ. Λόβρεν. Δεσπότοφ. Καμαρά. Τσάπρας. Γιαννιώτας. Δεν μπορεί να περάσει από τον Καμαρά. Πλάγιο. Κωνσταντέλιας πάει πίσω από τον Τισουντάλη τώρα και αριστερά ο Τάισον. Έπαιζαν ανάποδα μέχρι τώρα. Ρώμο. Κόντρα που βάζει ο Σβάμπ. Κωνσταντέλιας μαζεύει όμορφα. Προβολή δυνατά, ο Τσόκαη, Πλάγιο.
Γρήγορη εκτέλεση. Ο Τάισον ρολάρει. Ψάχνει φάουλ. Από κράτημα αντιπάλου. Το πήρε. Τελεί ο Σβάμπ γρήγορα. Κωνσταντέλιας. Τελευταίο τέταρτο στο μάτς. Για τον Τάισον. Πέρασε η μπάλα. Ο Καμαρά. Σβάμπ ανοίγει δεξιά στον Ντεσπότοφ. Κατεβάζει ο Βούλγαρος. Σεντράρι. Πλάγιο. Ντεσπότοφ. Βιερίνια. Σέντρα. Καλό ύψος. Βγαίνει ο Γκαραβέλης και μαζεύει την μπάλα. Στην καρδιά της μικρής περιοχής. Κανείς εκεί, ο Γκαραβέλης βγήκε με θάρρος και μάζεψε την μπάλα. Πλαγιό από τον Γκόλεϊ. Γιαννιώτας δεν βιάζεται, περιμένει τον Τζάπρα. Τσάπρας για το Ρώμο. Έσπασε την μπάλα στον Πάλση. Ήρθε πάλι ο Τσάπρας. Το γύρισμα χαμηλά. Ο Ρώμος στην περιοχή. Θα χάσει την μπάλα. Ο Καμαρά θα τη βγάλει. Τη Σουντάλη. Κυνηγάει, αλλά πρώτος στην μπάλα φτάνει ο Παπαδόπουλος. Που γυρίζει στον Καραβέλη. Ο οποίος με το δεξί γεμίζει. Ψηλά ο Λόβρεν. Πολύ δυνατά. Παπαδόπουλος. Βγάζει με ηρεμία για τον Κωστή. Ο οποίος στην κίνηση δεν μπορεί να περάσει από το Βιερίνια. Τράκαρε πάνω του. Έχει χτυπήσει βέβαια. Εδώ μια πάσα με ρίσκο από τον Σβάμπ. Διώχνει ο Κόλεϊ με δύναμη. Παραμένει κάτω ο Κωστή. Εσείς βλέπετε ξανά τη σύγκρουση. Βγάζει την μπάλα έξω ο Μορέιρα. Δεν μπορούσε να εξαφανιστεί από τη μέση ο Βιερίνια. Αλλά δεν... ήταν αναπόφευκτο μάλλον το να χτυπήσει ο Κωστή. Να τρακάρει. Τσιμπάει ωραία την μπάλα, αλλά στρίβει και πέφτει πάνω στον Βιερίνια. Ο Σβάμπ θα επιστρέψει την μπάλα στους γηπεδούχους. Στο 78 έχουμε φτάσει. Η ευκαιρία του Ζήνη στο 40 και το χαμένο πέναλτι του Μπάλση στο 70, και οι δύο φάσεις έχουν προέλθει από το pressing ψηλά του Λεβαδιακού. Αυτό που προσπαθεί να κάνει από την αρχή του αγώνα και του έχει βγει δύο φορές ο ΠΑΟΚ. Εδώ ένα δυνατό μαρκάρισμα. Κάρτα στον Κωστή. Στο 79 σηκώθηκε ο Σβάμπ. ΠΑΟΚ όταν βάζει την μπάλα κάτω και την κυκλοφορεί γρήγορα μπαίνει στην περιοχή. Καλύτερη στιγμή του αυτή του Γκόμες στο 61. Βιερίνια. Δεν πέρασε από το Μορέιρα. Πλάγιο. Παπαδόπουλος μακριά. Λόβρεν έχασε από τον Μπάλση. Περνάει ο Κωστή. Ο Λόβρεν είναι αρκετά ψηλά. Λείπει από την άμυνα του ΠΑΟΚ τώρα. Τσάπρας δεν μπορεί να περάσει από τον Γκόμες. Πέρασε την μπάλα ο Τσάπρας. Γιαννιώτας. Μπαίνει περιοχή και ο Ρώμο. Ο Γιαννιώτας συνεχίζει. Ο Γιαννιώτας γυρίζει. Ρώμο σηκώνει την μπάλα ψηλά. Out. Δεν την άφησε να περάσει. Υπήρχαν δύο παίκτες πίσω του, ο Κωστή και ο Μπάλση, που να το ξέρει. Είδατε και την αντίδρασή του. Εδώ δεν αφήνει την μπάλα να περάσει. Και είναι πίσω του ο Κωστή και ο Μπάλση που περιμένουν. Μορέιρα ψηλά. Τη Σουντάλη όμορφα για τον Κωνσταντέλια. Δεν πέρασε η πάσα του από τον Τζάπρα. Σβάμπ. Καμαρά.
Καμαρά ένα σουτ, το οποίο φεύγει out στο 80. Γκαραβέλης σιγά σιγά. Βιερίνια. Δεσπότοφ. Ο Μπάλση με τον Λόβρεν. Μορέιρα περνάει την μπάλα. Κωστή. Κόρνερ. Τρίτο κόρνερ για τους γηπεδούχους. Κάμερα πάνω στο Ρώμο. Ο Μπάλση εκτελεί. Πέρασε η μπάλα, δεύτερο δοκάρι. Υπάρχει φάουλ. Το οποίο εκτελείται γρήγορα. Ο Κωνσταντέλιας πέρασε η μπάλα. Ο Μορέιρα διορθώνει. Τελευταία στιγμή βλέπετε το replay. Ακόμα λίγο έλειψε να βγάλει φάση ο ΠΑΟΚ. Σβάμπ. Πλέγας. Γκόμες. Σβάμπ. Λόβρεν. Στη μεγάλη παλιά. Καλή παλιά είναι. Αλλά ο Τισουντάλη δεν μπορεί να κατεβάσει. Τον βρήκε η μπάλα στην πλάτη. Κόλεϊ. Κατέβασε ο Τάισον και παίζει γρήγορα, κόβει ο Μορέιρα. Κωστή. Άπλωμα της μπάλας αριστερά για τον Μπάλση. Με το Βιερίνια μπροστά του βοηθάει ο Κωστή. Την πήρε την μπάλα. Κωστή ψάχνει λίγο χώρο, έφυγε από τον Σβάμπ, γυρίζει δυνατά, δεύτερο δοκάρι, πέρασε από όλους. Γιάγκα στο έδαφος από τον Τισουντάλη που μαζεύει την μπάλα. Συνεχίζει ο Τισουντάλη. Πάσα χαμηλά, κόρνερ. Είναι πολύ σημαντική η πτώση του Πλέγα για να καθυστερήσει τον Τισουντάλη. Του Παπαδόπουλου, με συγχωρείτε. Εδώ αφού ο Γιάγκας χάνει τη μάχη με τον Τισουντάλη. Ο Παπαδόπουλος πέφτει συνέχεια μπροστά από τον Μαροκινό για να τον καθυστερήσει. Και καταλήγει η φάση σε κόρνερ. Τέλος του κόρνερ με καλό ύψος. Έβγαλε ο Ρώμο. Βιερίνια. Φωνές για offside. Κάτω το σημαίακι. Όχι, λέει ο βοηθός. Με χαρακτηριστική κίνηση. Ο Γκόμες έτοιμος να βάλει την μπάλα περιοχή. Παίρνει αρκετά μέτρα φόρα. Δεσπότοφ κατεβάζει, δεν πρόλαβε να εκτελέσει, πέρασε η μπάλα, πρώτου Τάισον διώχνει ο Μορέιρα. Λόβρεν τον κυνηγάει ο Ρώμο. Ήρεμα ο Κροάτης πίσω και ζητάει ξανά μπάλα από τον Κοτάρσκι, αλλά έχει ανέβει και ο Κωστή να πρεσάρει, θα πάρει ο Λόβρεν. Και η μπάλα είναι πλάγιο. Εδώ είναι ο Λόβρεν. Ακόμη και η κάρτα που είδε στο 63. Πολύ χρήσιμη, δεν έχει κάνει κάποιο λάθος μέχρι στιγμή στο παιχνίδι. Τισουντάλη κυνηγά, ο Παπαδόπουλος προλαβαίνει πίσω. Κατώ ο Ρώμο, ο οποίος ζητάει και βοήθεια.
Τάισον. Βιερίνια, ο Ρώμο δεν έχει σηκωθεί ακόμα. Δεσπότοφ. Ρώμο παραμένει κάτω. Κολέι. Φιλοξενούμενοι συνεχίζουν να παίζουν. Κωνσταντέλιας. Τάισον. Παίζει με παίκτη παραπάνω αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ. Ο Ρώμο τώρα σηκώνεται. Προσπαθεί μάλλον. Βιερίνια, σέντρα και αυτή με καλό ύψος, κεφαλιά, γκολ! Καμαρά στο 86. Ο Μαντί Καμαρά είναι αυτός που δίνει τη λύση σε μια φάση που ο ΠΑΟΚ είναι σαν να παίζει με παίκτη παραπάνω, γιατί ο Ρώμο δεν έχει σηκωθεί. Η σέντρα του Βιερίνια και ο Καμαρά έρχεται να σκοράρει. Το δεύτερο του γκολ φέτος. Τέλεια σέντρα και ο Καμαρά έρχεται με δύναμη να νικήσει τον Τζάπρα και να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Ο Ρώμο ακόμη δεν έχει σηκωθεί, τώρα πάει ο διαιτητής κοντά του. Εδώ βλέπετε και ξαναβλέπετε τον γκολ του Μαντί Καμαρά. Πρώτη φορά σκοράρει απέναντι στο Λεβαδιακό. Γκολ νούμερο 18 στην καριέρα του στην Super League. 1-0 για τον ΠΑΟΚ. Τώρα μπαίνει το ιατρικό team στο γήπεδο. Ο Παπαδόπουλος γκρινιάζει στους παίκτες του ΠΑΟΚ γιατί δεν έβγαλαν την μπάλα έξω. Εκνευρισμός τώρα στο κέντρο του γηπέδου. Έχει νεύρα με τον γκολ τώρα ο Κυριάκος Παπαδόπουλος. Τώρα τα λέει και με τον Λόβρεν. Τώρα ο Παπαδόπουλος με το Βιερίνια, τα νεύρα συνεχίζονται. Δεν έχουν γίνει ακόμη αλλαγές. Κάρτα στο Βιερίνια. Σιώτε, αλλά με όσα συμβαίνουν δεν πρόλαβα να δω αν βγήκε κάρτα στον Παπαδόπουλο. Βγήκε και στον Παπαδόπουλο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα ο Ρώμο πρέπει να φύγει από το γήπεδο, λέει ο διαιτητής. Ο Βιερίνια τώρα πάει να συζητήσει με τον Ρώμο. Ο Ρώμο θα γίνει και αλλαγή έτσι κι αλλιώς για να μπει στο γήπεδο ο Όσμπολτ. Και φεύγει από το γήπεδο και ο Τσόκαη για να μπει ο Κάσος. Στο 89 τελειώνει με τις αλλαγές του. Ο Λεβαδιακός. Ένα πλάγιο κερδισμένο. Το Γκάς, όχι, για τον ΠΑΟΚ, λέει ο βοηθός. Άλλο ένα πλάγιο για τον ΠΑΟΚ με τον Βιερίνια. Μια πτώση του Μορέιρα από τον Τισουντάλη. Να δούμε και πόσες θα είναι οι καθυστερήσεις. Λογικά θα είναι αρκετές, γιατί έχουμε και αυτή τη διακοπή μετά το γκολ του ΠΑΟΚ. Ο Ντεσπότοφ πετάει μπροστά για τον Τισουντάλη. Ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Ο Κωνσταντέλιας μαζεύει. Δεν μπορεί να περάσει από το Λιάγκα. Μεγάλη ευκαιρία στο 90.
6 λεπτά θα είναι οι καθυστερήσεις. Και αρχίζουν να μετρούν από τώρα. Τάισον δυνατά στον πάγκο της ομάδας του. Λίγη υπομονή. Γιατί υπάρχει έλεγχος της προηγούμενης φάσης στο σούτ του Κωνσταντέλια. Εδώ είναι το γκολ. Εδώ είναι ο Ρώμο ο οποίος πέφτει κάτω. Πάει να δει ο διαιτής εντωμεταξύ τη φάση που έγινε πριν από λίγο. Ενώ εσείς βλέπετε το γκολ του Καμαρά. Έχουμε έλεγχο, αν δεν έχω χάσει κάτι, της φάσης στο σούτ του Κωνσταντέλια. Εδώ με το Λιάγκα. Εκεί στην προσπάθεια του Κωνσταντέλια. Μπαλά πάει στο χέρι του Λιάγκα και περιμένουμε. Ο κύριος Βεργέτης γυρίζει. Πέναλτι για τον ΠΑΟΚ. Ξανά η φάση. Ο Λιάγκας θα δει κίτρινη κάρτα. Και να δούμε ποιος θα εκτελέσει το πέναλτι τώρα. Εδώ είναι ο Κωνσταντέλιας. Και η προηγούμενη φάση με τον Λιάγκα είναι ο Σβάμπ αυτός που παίρνει την μπάλα και πάει για την εκτέλεση. 15 στα 17 εύστοχα πέναλτι στην καριέρα του στην Ελλάδα. 3 γκολ φέτος. Εδώ είναι ο Σβάμπ. Ένα δύσκολο παιχνίδι, ετοιμάζεται να το κλειδώσει ο ΠΑΟΚ με αυτό το πέναλτι στις καθυστερήσεις. Σβάμπ απέναντι από τον Καραβέλη. Καθυστερεί στο αγώνα στη Λιβαδιά ο Σβάμπ. 2-0 ο ΠΑΟΚ στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Τέταρτο γκολ για τον Σβάμπ στο φετινό πρωτάθλημα. Σε 7 παιχνίδια. Πρώτο της καριέρας του απέναντι στον Λεβαδιακό. Εδώ είναι το 0-2. ΠΑΟΚ συνεχίζει το σερί του σκοράροντας 17 συνεχόμενα εκτός έδρας παιχνίδια στην Super League. Πάει για τη 10η νίκη του στα τελευταία 13 εκτός έδρας παιχνίδια. Πλέγας, Μπάλση για τον Νόσμπολτ. Πάει να περάσει από το Βιερίνια, δεν τα κατάφερε. Η κόντρα που βάζει ο Μπάλση, μπάλα φεύγει, out. Λεβαδιακός είχε τις στιγμές του, είχε τις ευκαιρίες του, με σημαντικότερη από όλες το χαμένο πέναλτι του Μπάλση στο 70. Ο ΠΑΟΚ βελτιώνεται με τις αλλαγές του, κυρίως στην ταχύτητά του στην επίθεση. Έτσι κι αλλιώς 2 αλλαγές του συνεργάστηκαν για το 0-1. Βιερίνια της έδρα, ο Καμαρά τον γκολ. Ντεσπότοφ με τα κουνάκι φεύγει από τον Μορέιρα. Πάει να φύγει και από τον Παπαδόπουλο. Μορέιρα στέλνει την μπάλα στον Τάισον. Στην προσπάθεια του να απομακρύνει ο Τάισον χαμηλά. Πρώτου Σβάμπη απομάκρυνση. Καμαρά ξανά. Ο Τάισον μαζεύτηκε και παίρνει την μπάλα, τη βάζει στην περιοχή για τον Κωνσταντέλια, ο οποίος γυρίζει με αρκετό ύψος. Φεύγει η μπάλα. Καταλήγει στον Βιερίνια. Βιερίνια πέρασε όμορφα. Δεσπότοφ. Ξανά στον Βιερίνια. Άλλο ένα γύρισμα, δεύτερο δοκάρι. Απομάκρυνση πάνω στον Καμαρά. Η κεφαλιά για τον Τάισον. Τάισον κατεβάζει ξανά για τον Καμαρά. Λόβρεν. Κοτάρσκι. Μακριά. Δεσπότοφ. Σε μονομαχία με τον Μορέιρα. Η μπάλα καταλήγει στον Σβάμπ. Δεν έχει δει τον Τισουντάλη. Έρχεται και του παίρνει την μπάλα ο Κάσος. Από την κόντρα η μπάλα καταλήγει στον Κωστή. Πλέγας, Κωστή. Τον κυνηγάει ο Κωνσταντέλιας. Κρατάει ο Κωστή. Πλέγας.
Αλλάζει ωραία κατεύθυνση. Τσαπράς. Πλάγιο. Συμπληρώνονται σε λίγο και τα 6 λεπτά των καθυστερήσεων. Μακριά η μπάλα από τον Λόβρεν. Έκανε εξαιρετικό ντεμπούτο. Τέλος το μάτς, ο ΠΑΟΚ σε ένα πάρα πολύ δύσκολο παιχνίδι καταφέρνει να φύγει με το τρίποντο από